και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σε ένα ακόμα ταξίδι μας. Αυτή τη φορά ταξιδεύουμε στην Αλσατία και αφού με βλέπετε πάλι σε αυτοκίνητο, σημαίνει ότι πάλι θα είναι ένα road trip. Λοιπόν, είχαμε προσγειωθεί στο αεροδρόμιο της Ζηρίχης. Νοικιάσαμε το αμάξι από εκεί, το πήραμε από εκεί και κατευθυνθήκαμε προς Βασιλεία. Θέλαμε να κάνουμε έτσι λίγο μια μικρή βολτούλα, ρε παιδί μου, να δούμε πώς είναι, γιατί ήταν πολύ όμορφα. Πετύχαμε μια αγορά με φαγητάκια και τέτοια, δοκιμάσαμε κάτι εκεί, ήταν πολύ ωραία. Εκεί στο Town Hall, που είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κτίριο, και μετά κατευθυνθήκαμε προς Κολμάρ ή Κολμάρ, νομίζω Κολμάρ είναι το σωστό. Θέλαμε αυτή τη φορά να κάνουμε ένα πολύ διαφορετικό ταξίδι από τα συνηθισμένα μας που πλακωνόμαστε και πάμε από εδώ, από εκεί, τρέχουμε, κάνουμε, ράνουμε. Θέλαμε να είναι ένα πολύ χαλαρό και ήρεμο ταξίδι, οπότε νομίζω η Αλσατία ενδείκνυται για κάτι τέτοιο. Έχουμε βάλει 3 στάσεις σαν σταθμούς, ας πούμε, διαμονές. Θα μείνουμε 4 βράδια Κολμάρ, 3 βράδια Στρασβούργο και 2 θα μείνουμε προς Ελβετία. Γιατί ουσιαστικά θα κάνουμε ένα μικρό κύκλο, θα πάμε και από Μέλωνα, Δρυμό και τέτοια, οπότε να κλείσει ο κύκλος πάλι στη Ζηρίχη. Πήγαμε μετά στο δωμάτιό μας, που είναι ένα πάρα πολύ όμορφο σπίτι με τους ιδιοκτήτες, αλλά είναι διαφορετικός όροφος, οπότε βολεύει πάρα πολύ όμορφο, μέσα στην πόλη, κοντά στο κέντρο, 10 λεπτά περπάτημα και είσαι στο κέντρο της Κολμάρ. Αυτό προτείνω, άμα μείνετε Κολμάρ, να μείνετε κάπου κοντά, έτσι ώστε να μην χρειάζεστε αμάξι, γιατί είναι όλα πολύ κοντινά και μικρά, οπότε δεν χρειάζεται το αμάξι στο κέντρο. Σήμερα ξεκινάμε να κάνουμε ουσιαστικά το road trip, που έχουμε βάλει σε κατηγορίες κάποια χωριουδάκια που θέλουμε να δούμε, και σήμερα είναι η μέρα με τα 3 πρώτα ουσιαστικά, το Turkheim, το Kaisersberg και το Eggishheim. Αυτά, οπότε πάμε να τα δούμε. Σχεδίων, ενώ ήρθαμε στο Turkheim, δεν θα πάμε στα υπόλοιπα 2, θα πάμε προς το δρόμο του κρασιού για να κάνουμε το πιο βόρειο. Ούτως ή άλλως είναι όλα τόσο κοντινά που όπως θες τα κάνεις, οπότε θα αφήσουμε την κατηγοριοποίηση και θα πάμε στα χωριουδάκια να τα δούμε. Πάντως το Turkheim, αν τα λέω καλά, είναι πανέμορφο, περπατιέται σε 1 ώρα, το περπατήσαμε σύνολο. Πανεύκολο και δεν έχει ανηφόρες κατηφόρες, είναι σιάδι, είναι πανεύκολο στην πρόσβαση, τέλειο, μαγικό. Αφήσαμε εκτός Eggishheim και Μιλούς και ήρθαμε προς Kaisersberg. Τα είχα κατηγοριοποιήσει αλλιώς, δηλαδή ας πούμε μία μέρα να είναι αυτή, η άλλη αυτή, με βάση τις αποστάσεις, τις πιο κοντινές από το Κολμάρ, ας πούμε, αλλά αφού θεωρητικά είναι όλα κοντά, δηλαδή ναι, μπορείς να διαλέξεις όποιο χωριουδάκι σε ενδιαφέρει και σου αρέσει και σου φαίνεται όμορφο, να πας σε αυτό. Οπότε ναι, εμείς αυτό κάναμε τώρα, ήρθαμε εδώ και θα πάμε ίσως αύριο στα προηγούμενα. Επίσης, ο λόγος ο ένας που θέλαμε να έρθουμε εδώ τώρα ήταν διότι υπάρχουν κάποια εινοποιεία που θέλουμε να πάμε και λόγω του ότι αύριο είναι Κυριακή, πιθανόν είναι κλειστά, οπότε δεν θα τα καταφέρουμε. Άρα
αλλάξαμε λίγο τις μέρες. Αυτό κάναμε ουσιαστικά. Κατά τα άλλα το πρόγραμμα όπως έχει. Φύγαμε και από το Kaisersberg. Πανέμορφο, είναι όντως πιο τουριστικό, είχε πολύ κόσμο, ήταν τα μαγαζιά ανοιχτά. Εμείς δεν το είχαμε γράψει το συγκεκριμένο, δεν το είχαμε στο μυαλό μας, αλλά μου το είπε η κολλητούλα που είχαν έρθει παλιά και μου είπε ότι είναι από τα πολύ ωραία, οπότε όντως, δηλαδή σαν ομορφιά, μου άρεσε όντως πάρα πολύ. Έχει και ένα σημείο που είναι με το ποταμάκι, το ριάκι, καταρακτάκια τέτοια, πάρα πολύ όμορφο. Κατευθυνθήκαμε προς το δρόμο του κρασιού, Route de Vin de Alsace, έτσι λέγεται. Και πήγαμε σε κάποια εινοποιία, τώρα ήμασταν σε αυτό εδώ. Έχει κυρίως Riesling και τέτοια, εν τω μεταξύ η περιοχή εδώ του κρασιού, δρόμος του κρασιού δηλαδή, μοιάζει πολύ με Ριόχα, στη χώρα των Βάσκων, για να σας δώσω να καταλάβετε πώς μοιάζει. Είναι πολύ ωραία. Τώρα κατευθυνόμαστε προς το σπίτι για ξεκούραση και θα ξαναπάμε Τουρκχάιμ γιατί έχουμε κλείσει εστιατόριο να φάμε. Αλλαγή σχεδίων, ήρθαμε κατευθείαν. Πώς αλλαγή σχεδίων έχουμε αλλαγή σχεδίων κάνουμε το βλέπω. Μα με έχεις διαλύσει με τις αλλαγές. Εγώ άλλα κάνω, άλλα μου λες. Λοιπόν, αλλαγή σχεδίων όντως, αντί για σπίτι για ξεκούραση, ήρθαμε κατευθείαν Τουρκχάιμ γιατί δεν είχε νόημα να πάμε σπίτι και πάμε για φαΐ γιατί πεινάσαμε. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να δούμε 3 μέρη, το Ριμποβιλέ, το Έγκισχεϊμ και ένα ακόμα που δεν το θυμάμαι, θα τα γράψω από κάτω να ξέρετε. Τώρα πάμε για πρωινό και μετά πάμε στο Ριμποβιλέ γιατί έχει μια, πώς τη λένε, παρέλαση. Παρέλαση είναι βρε αυτό, Καλά, ναι. το parade, με κουστούμαρισμένα και τέτοια και έχει θέμα τον μάγο. Μέρλιν λέγεται. Ναι ρε, ο μάγος Μέρλιν. Ο μάγος Μέρλιν, δεν τον ξέρω εγώ τον κύριο, αλλά έχει τέτοια και μας είπε η κυρία που μένουμε στο σπίτι ότι θα είναι πάρα πολύ ωραία και μαγευτικά και αυτά. Δουλεύει πάρα πολλοί κόσμος για αυτό το event και λέμε να πάμε. Φτάσαμε στο Bergheim. Αυτή είναι η πύλη και περνάω να μπω στο χωριουδάκι. Γύρνα τώρα, γύρνα Πανούλη μου, γύρνα τη κάμερα. Το χωριουδάκι, πολύ μικρό, περπατιέται πανεύκολα, ήσυχοι δρόμοι, πολύ βολικό, τύπου μισή ώρα τώρα περπατάμε και νομίζω ότι το έχουμε δει όλο, αλλά είναι κουκλάκι.
πολύ ωραίο χωριουδάκι. Είναι αρκετά τουριστικό και είναι Κυριακή, οπότε μάλλον γίνεται χαμός όλες τις μέρες. Είναι όμως πανέμορφο, δηλαδή άμα δεν είχε τόσο κόσμο θα ήταν πολύ πιο... Βέβαια η ομορφιά του δεν ένιωσα ότι χάνεται. Εσύ τι πιστεύεις? Και τα σχέδια δεν θα πάμε στο parade, διότι ήταν τίγκα ο κόσμος, οπότε μάλλον αργήσαμε, δεν βρίσκαμε καν πάρκινγκ, οπότε για να μην ταλαιπωρηθούμε, είπαμε να κάνουμε αυτό, να έρθουμε από εδώ. Τώρα θα πάμε λίγο Κολμάρ, να κάνουμε μια βόλτα, να κάτσουμε να πιούμε κάτι της και μετά θα πάμε Έγκισεϊν, αν το λέω καλά. Λοιπόν, πάμε στο Έγκισεϊν για φαγητό και για βόλτα. Έχουμε κάνει μια κράτηση εκεί πέρα σε ένα εστιατόριο. Εν τω μεταξύ λέγαμε ότι υπό άλλες συνθήκες, αν δεν θέλαμε το ταξίδι να ήταν χαλαρό και αυτά, παίζει όλα τα χωριουδάκια που κάνουμε σε 2 μέρες να τα κάναμε σε 1 μέρα. Αλλά ναι, καλύτερα να είναι πιο χαλαρό, να το απολαύσουμε περισσότερο. Για το Έγκισεϊν που πήγαμε, είναι πάρα πολύ όμορφο χωριό, πάρα πολύ γραφικό. Εμείς κάναμε τον γύρο περιφερειακά, όπως βλέπεις δηλαδή στο GPS, στα Maps, τον απ' έξω κύκλο κάναμε και ήταν τέρμα γραφικά όλα. Ήταν φοβερά και μετά μπήκαμε λίγο στο κέντρο και πήγαμε για φαγητό. Κάπως έτσι έκλεισε η μέρα χθες. Σήμερα ήρθαμε στο Ριμποβιλέ, που είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο χωριό. Περνάς και από το δρόμο του κρασιού. Είναι φανταστικά. Βέβαια σήμερα είναι όλα κλειστά γιατί χθες γινόταν η παρέλαση, οπότε μάλλον κάπως για να το ισορροπήσουν κλείσανε σήμερα. Δεν πειράζει όμως, είναι πανέμορφο που είναι άδειο. Κάναμε και μία βόλτα από το Χούναβιρ, το οποίο έχει κάτι περίεργο. Δεν έχει κέντρο, δεν έχει παλιά πόλη, δεν έχει τίποτα. Όχι τίποτα, είναι πολύ όμορφο, αλλά δεν έχει κέντρο. Οπότε κάναμε μία μικρή βόλτα και μετά οδηγήσαμε λίγο μέσα από το χωριουδάκι, το οποίο είναι τύπου 5 λεπτά από το Ριμποβιλέ, είναι πολύ ενωμένα. Και φτάσαμε εδώ και είναι όντως πολύ πολύ ωραία. Δηλαδή και το Έγκισεϊν, δεν μπορώ να ξεχωρίσω ποιο μου αρέσει περισσότερο. Ίσως λίγο το Κάιζερσμπεργκ, ίσως. Αλλά είναι τόσο γραφικά όλα, που δεν μπορώ να ξεχωρίσω, πραγματικά. Είναι πανέμορφα. Σήμερα είναι ουσιαστικά το τελευταίο μας βράδυ στην Κολμάρ, οπότε αποφασίσαμε όλο το απόγευμα και αύριο όλο το πρωινό πριν φύγουμε για Στρασβούργο να το διαθέσουμε εδώ, να κάνουμε βόλτα. Έχουμε και κλεισμένο φαγητό για πιο μετά, οπότε πάμε να κάνουμε βολτίτσα στην Κολμάρ, να τη χορτάσουμε, γιατί νιώθω ότι δεν την είδα καθόλου.
έχω και κόσμο πίσω. Τι ωραία. Λοιπόν, Κολμάρ τέλος, το τελευταίο πρωινό εδώ. Πήγαμε στο Λασόι για τάρτ φλαμπέ. Ήταν η πρώτη φορά που δοκιμάσαμε, αλλά έπρεπε γιατί είναι must εδώ. Και πήγαμε στο πιο must μαγαζί για να φάμε. Ανοίγει 12 η ώρα. Κάντε κράτηση ή ελάτε Ντάν 12 για να βρείτε, να κάτσετε να φάτε τάρτ φλαμπέ. Πάρα πολύ νόστιμη. Κάνουμε μια τελευταία βόλτα και off to Strasbourg. Φτάσαμε στο Στρασβούργο και ήρθαμε κατευθείαν στην La Petite France. Είναι σαν την Petite Venezia στην Κολμάρ. Εδώ έχει αυτό. Τέλεια θέα, δεν υπάρχει. Είναι φοβερά. Εδώ πετύχαμε που γυρνάνε τη γέφυρα για να περάσει το πλοιαράκι. Ναι, δεν ξέρω τι να πω για αυτό το κτίριο. Πραγματικά, δείτε εδώ πράγμα. Όχι, έχει και 35 εδώ. Είναι τεράστιο. Ποιο Στέφανσπλατς στη Βιέννη, ούτε καν. Καλημέρα. Ξεκινήσαμε σήμερα για μονοήμερη εκδρομή στη Χαϊδελβέργη. Είναι περίπου 2 ώρες μακριά με το αμάξι, οπότε είπαμε να κάνουμε αυτή τη μονοήμερη σήμερα και αύριο να αφιερώσουμε όλη τη μέρα στο Στρασβούργο. Πάρα πολύ όμορφο το Στρασβούργο, ειδικά εκεί στο La Petite France νομίζω λέγεται, που είναι η γέφυρα και αυτά είναι πάρα πολύ όμορφα, πολύ γραφικό. Είναι πιο πόλη όμως, δεν είναι σαν την Κολμάρ που είναι πιο μικρή, πιο χωριουδάκι, πιο μαζεμένο όλο. Οπότε πάμε να δούμε και τη Χαϊδελβέργη. Έχουμε περάσει τα σύνορα, είμαστε ήδη Γερμανία. Αυτό με τα σύνορα πραγματικά μου φαίνεται αρκετά ψεύτικο. Πώς γίνεται σε ένα δευτερόλεπτο να βρεις και σε αλλού, γιατί είναι και ανοιχτά τα σύνορα, οπότε ναι. Οπότε ναι, πάμε να δούμε τη Χαϊδελβέργη. Αυτό εδώ είναι το κάστρο της Χαϊδελβέργης. Είναι χτισμένο πριν το 1214. Είναι πάρα πολύ επιβλητικό. Η αρχιτεκτονική του είναι ένα μπλεντάρισμα από ούσα make-up artist της γοτθικής και της αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής. Εν τω μεταξύ μπορείς να μπεις και μέσα εδώ κάπου. Έχει κόσμο που περιμένει για να μπει, γιατί μπορείς να μπεις και στα δωμάτια μέσα και να κάνεις tour όλο το κάστρο. Εμείς δεν έχουμε χρόνο για κάτι τέτοιο, αλλά είναι φανταστικό απλά και μόνο να το κοιτάς. Η βόλτα στη Χαϊδελβέργη ήταν πάρα πολύ ωραία. Κάναμε βόλτα όλη την παλιά πόλη, που είναι μαγική, δηλαδή άξιζε το διωράκι από Στρασβούργο, γιατί στην αρχή αναρωτιόμουν, αξίζει άραγε ή θα φάμε τα μούτρα μας. Αλλά τελικά αξίζει πάρα πολύ, είναι πανέμορφα, διαφορετικά από Αλσατία γενικά, αλλά πανέμορφα. Έχει και το ποταμό, έχει γέφυρα, έχει καθεδρικό, έχει το κάσελ αυτό το, πώς το λένε, της Χαϊδελβέργης στο κάστρο. Thank you. Οπότε είναι μαγικά. Σήμερα η μέρα
μέρα έχει τέλειο πρόγραμμα, χαλαρό. Θα πάμε Φράιμπουργκ που είναι 1 ώρα μακριά από το Στρασβούργο. Θα κάτσουμε εκεί έτσι 3-4 ωρίτσες. Θα γυρίσουμε πίσω. Έχουμε κλείσει φαγητό στο Στρασβούργο και μετά κατά τις 9.30 θα πάμε σε ένα event που γίνεται στον Καθεδρικό Ναό του Στρασβούργου, που είναι αυτή η τέλεια εκκλησία. Θα σας την δείξω και το απόγευμα. Ναι. Οπότε είναι μια γεμάτη αλλά χαλαρή ημέρα. Λοιπόν, φεύγουμε σήμερα από Γαλλία, από Στρασβούργο, όμως πριν φύγουμε θέλω να σας πω πώς περάσαμε χθες. Λοιπόν, σας είχα πει ότι θα πάμε Φράιμπουργκ. Plot twist, δεν με τρέλανε το Φράιμπουργκ. Είναι έτσι αρκετά πόλη, μεγάλη πόλη. Δεν είναι τόσο γραφική όσο Κολμάρ, Στρασβούργο και τα άλλα χωριουδάκια της Αλσατίας. Βέβαια δεν θεωρείται Αλσατία, είναι Γερμανία. Αλλά ναι, ήταν μόνο ένα σποτάκι αυτό εδώ που με το που φτάσαμε εκεί, πραγματικά λέω ωραία, γιατί ήταν αρκετά γραφικό. Γενικά εμένα μου αρέσουν τα πιο γραφικά μέρη, οπότε ναι, δυστυχώς Φράιμπουργκ, εντάξει, ωραία, αλλά όταν έχεις δει και Κολμάρ και Στρασβούργο και τέτοια, είναι λίγο πιο κάτω. Θα πω, είναι αρκετά φοιτητούπολη, έχει πολλή ζωή, τζέρτζελ, όλα αυτά, ναι, αλλά μέχρι εκεί, για μένα. Μετά γυρίσαμε Στρασβούργο, πήγαμε για φαγητό στο μπιστρό Κόκο, το οποίο αυτό μπιστρό κάνει ο σεφ ουσιαστικά surprise degustation μενού. Και ας πούμε μπορεί να πεις ρε παιδί μου κάποιες αλλεργίες που μπορεί να έχεις, κάποιες παραξενιές, κάτι που δεν τρως, αν είσαι vegan, vegetarian και όλα αυτά. Το λες και σου φέρνουν πιάτα έκπληξη, χωρίς να ξέρεις τι είναι. Οπότε εγώ επειδή έχω κάποιες ιδιαιτερότητες αυτή την περίοδο, του είπα συγκεκριμένα πράγματα που δεν τρώω και μου έφερε τα πιάτα αυτά. Ήτανε πάρα πολύ νόστιμα, μόνο το γλυκό που ήτανε σαν κεκάκι με σίκα και τέτοια δεν με τρέλανε, δεν το έφαγα δηλαδή. Επίσης εγώ έκανα και pairing με non-alcoholic ποτά που ήταν κυρίως τσάγια και τέτοια που ήταν πάρα πολύ νόστιμα και τέριαζαν πάρα πολύ με τα φαγητά που μου φέρνανε. Ήταν δηλαδή πάρα πολύ ωραία εμπειρία, μου άρεσε. Και μετά το φαγητό είχαμε κλείσει αυτό το event που είπα χθες με το... Δεν ξέρω πώς ακριβώς να το περιγράψω, ήταν μαγεία στον Καθεδρικό Ναό μέσα. Υπήρχε αφήγηση, υπήρχε μουσική, τραγουδούσαν live οι άνθρωποι εκεί πέρα. Η ακουστική ήταν ακραία πραγματικά και το τι κάνανε με τα γραφικά και τις εικόνες που δείχνανε πάνω στους τοίχους μέσα στον Καθεδρικό ήτανε μαγικό. Κράτησε 1 ώρα, διήρκησε 1 ώρα και ήτανε φανταστικό πραγματικά. Νομίζω ότι θα είναι μέχρι Νοέμβριο, οπότε άμα έρθετε προς τα δω, να πάτε να το δείτε γιατί είναι must. Γενικά αυτή η εκκλησία, αυτός ο Καθεδρικός είναι ακραίος. Δεν έχω λόγια να περιγράψω το μέγεθος, την αρχιτεκτονική, τις λεπτομέρειες που έχει. Πραγματικά είναι ο πιο όμορφος ναός που έχω δει και μετά είναι ο Καθεδρικός Ναός στη Βιέννη, το Σαν Στέφαν. Αυτά μοιάζουν κιόλας λίγο και μέσα και έξω, αλλά αυτός εδώ στο Στρασβούργο είναι πιο επιβλητικός. Ήτανε και το μεγαλύτερο κτίριο για κάποια χρόνια, νομίζω το 1400 κάτι μέχρι κάτι, δεν θυμάμαι τώρα τις χρονολογίες, αλλά τότε ήτανε το μεγαλύτερο κτίριο του κόσμου. Οπότε ήταν φανταστικά, έκλεισε τέλεια η βραδιά στο Στρασβούργο, έκλεισε τέλεια γενικά η φάση στο Στρασβούργο.
à l'ouest, frappe d'un nouvel habit baroque flamboyant, fait d'or et de marbre. Και τώρα οδεύουμε προς Ελβετία, η τρίτη μας χώρα που είχαμε πάει και στην αρχή, αλλά θα κλείσει τώρα γιατί μας απομένουν ουσιαστικά άλλες 2,5 μέρες. Λοιπόν, για να πάμε στο προορισμό μας που θα μείνουμε το βράδυ, που είναι σύνορα Γερμανίας-Ελβετίας, κατεβαίνουμε από τον Μέλανα Δρυμό και είναι όλη αυτή η διαδρομή με το δάσος που είναι μαγική και πανέμορφη και θα κάνουμε κάποιες στασούλες. Η πρώτη στάση είναι στο Open Air Museum που είναι τύπου Skansen στη Σουηδία, αν έχετε κατά νου, που δείχνει, ρε παιδί μου, πώς ζούσανε τα παλιά τα χρόνια, τα σπιτάκια, τις ενδυμασίες τους και όλα αυτά. Οπότε πάμε να το δούμε. Μόλις φτάσαμε, έχει και τουαλέτες, να ξέρετε, βολικό, οπότε θα πάμε να μπούμε να δούμε πώς είναι. Αλλά η τοποθεσία, το μέρος εδώ πέρα είναι φύση. Το μουσείο αυτό είναι τοποθετημένο μέσα στο Μέλανα Δρυμό, δηλαδή γύρω-γύρω βλέπεις όλο το δάσος. Μετά τη βόλτα μας στο Μέλανα Δρυμό, που ήταν μια πανέμορφη διαδρομή, κάναμε μια στασούλα στο Τράιμπεργκ. Εκεί έχει και καταράκτες που είναι πολύ ωραίοι, αλλά εμείς δεν κάναμε για να γυρίσουμε πίσω να ξεκουραστούμε. Και μετά που πήγαμε στο δωμάτιο, που είναι πάρα πολύ ωραίο, σε ένα ξενοδοχείο στο Σίνγκεν μένουμε, είναι σύνορα Γερμανίας-Ελβετίας, ήρθαμε στο Stay am Rhein. Στην αρχή το ταξίδι αυτό θα γινόταν μόνο Ελβετία, αλλά λόγω διαφόρων θεμάτων επιλέξαμε Αλσατία και είπαμε, για να μπει και το τικ της Ελβετίας, που είχα δει αυτό το χωριουδάκι και ήθελα πάρα πολύ να το δω, να το κάνουμε, αφού θα γινόταν κύκλος, ούτως ή άλλως από Ζυρίχη πετάμε, οπότε βόλεψε πάρα πολύ. Και ήρθαμε τώρα μόλις και φαίνεται μαγευτικό. Παραμυθένιο, επίσης, όπως της Αλσατίας στα χωριδάκια. Πάμε να το δούμε. Τελευταία μέρα του ταξιδιού, ξυπνήσαμε στο Σίνγκεν και πάμε κατευθείαν Ελβετία. Το πρόγραμμα σήμερα έχει 3 πάρα πολύ ωραία και χαλαρά πράγματα. Θα πάμε ξανά στο Stay am Rhein που μας τρέλανε χθες και θέλουμε να το δούμε έτσι πιο ζωντανό, με κόσμο και τα μαγαζάκια ανοιχτά. Θα πάμε στους καταράκτες του Ρήνου και θα πάμε και λίγο Ζυρίχη να τη δούμε και αυτήν, κυρίως στην παλιά πόλη. Αυτά έχει το πρόγραμμα, έτσι θα κλείσει το ταξίδι. Πάμε να δράξουμε τη μέρα. Φύγαμε. Λοιπόν, για να μην κουραστούμε, πήραμε ticket για τα boat ride. Πήραμε το 4 που πάει πιο κοντά. Έτσι να το ζήσουμε, βρε παιδί μου. Παπανώ. Κρατάει περίπου 15 λεπτά. Είναι round tour, ό,τι πρέπει για να βραχούμε. Wow!
Δες ορμή! Εξαιρετική εμπειρία, τρομερό, πας πολύ κοντά στους καταράκτες. Εντάξει, δεν βρέχηκαμε πάρα πολύ, όλα καλά. Είναι εύκολο γενικά γιατί δεν χρειάζεται να περπατήσεις, να κάνεις όλο το που έχει στο πίσω μέρος. Οπότε είναι ξεκούραστα και είναι όμορφα και τα βλέπεις και όσο πιο κοντά γίνεται. Οπότε μια χαρά. Πολύ ωραία βασικά, όχι μια χαρά. Πώς το λέω έτσι, λες και δεν μ' άρεσε. Όχι, θα ξανάμπαινα 1000 φορές. Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε από την εκδρομή μας, από το Stay am Rhein και τη Ζηρίχη. Το Stay am Rhein ήταν πάρα πολύ όμορφο και τώρα που είχε κόσμο. Πιο παραμυθένιο χωρίς κόσμο θα πω, αλλά άξιζε και η σημερινή βόλτα γιατί ήταν ανοιχτά τα μαγαζάκια και ήταν πάρα πολύ κιούτικο. Πετύχαμε και ένα διαγωνισμό τάνκο. Πηγαίνανε από μέρος σε μέρος στο Stay am Rhein και χορεύανε. Είχε πλάκα. Δεν ξέρω αν είναι στην καθημερινότητά τους ή αν το έχουν στην κουλτούρα τους αυτό, πάντως είχε πλάκα. Όσον αφορά τη Ζηρίχη θα πω ότι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πόλη, πραγματικά μεγάλη, αλλά έχει ομορφιά, είναι γραφική, έχει και τη λίμνη που την κάνει ακόμα πιο όμορφη. Περπατήσαμε μόνο στην παλιά πόλη, στη Νίντερβάσερ, νομίζω λέγεται η περιοχή εκεί. Κάναμε μια βόλτα από τη γεφυρούλα, είδαμε τη λίμνη, ένα πάρα πολύ γραφικό και όμορφο σοκάκι. Ήταν πάρα πολύ όμορφα. Μου άρεσε δηλαδή πάρα πολύ η Ζηρίχη. Δεν θα έμενα, αλλά μου άρεσε, ήταν πανέμορφη. Και για κλείσιμο είχαμε το τελευταίο δείπνο στο ταξίδι αυτό και κλείσαμε παραδοσιακά με φοντί, πώς λέγεται, τυριών. Δεν τρελάθηκα γιατί γλύκιζε λίγο, αλλά κλείσαμε τουλάχιστον παραδοσιακά και έτσι να αφήσει αυτό το vibe το ωραίο. Οπότε, αφού φτάσαμε στη Ζηρίχη, τελειώνει το ταξίδι μας εδώ, τελειώνει και το βίντεο αυτό εδώ. Εύχομαι πραγματικά να βοήθησα οποιονδήποτε ήθελε να ταξιδέψει χαλαρά, έτσι εύκολα, ήρεμα, χωρίς δυσκολίες και όλα αυτά. Μας άρεσε πάρα πολύ αυτό το ταξίδι, κυρίως η Αλσατία θα πω. Πανέμορφα μέρη όλα, δεν μπορώ να πω, δηλαδή όλα πανέμορφα. Ένα και ένα. Μας ταξίδι για οποιοδήποτε, είτε ηλικιωμένοι, είτε οικογένειες, είτε ζευγαράκια, είναι τέλεια. Ακόμα και για νεολαία θα πω. Αυτά, αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση, οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε σχετικά με το ταξίδι και τα λοιπά, αφήστε μου σχόλιο από κάτω και θα προσπαθήσω να απαντήσω. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί θα έρθουν και άλλα φαντάζομαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα. Bye!